Αυτό τώρα που έχω να πω σήμερα για το Ευαγγέλιο, τι να πω. Όταν διαβάζω αυτό το Ευαγγέλιο, φουσκώνει η καρδιά μου από την αγάπη του Θεού. Δεν ξέρω τι να θαυμάσω περισσότερο. Δέστε τώρα, έρχεται ο Χριστός, από τη μια μεριά μας χαρίζει ό,τι σπουδαιότερο μπορεί να υπάρξει, τι στη γη, τι στον ουρανό, ό,τι σπουδαιότερο, δεν υπάρχει κάτι πιο σπουδαίο. Η βασιλεία των ουρανών, το σπίτι του, η αγκαλιά του, η παρουσία του για πάντα. Η βασιλεία των ουρανών, εκεί που θα πάμε. Ξέρετε, δεν έχει ημερομηνία λήξεως. Άντε εδώ στη γη ερχόμαστε, άλλο στα νωρίς, άλλο στη μέση, κι άλλος πάρα πολύ αργά, αλλά τελειώνει. Και το αργά τελειώνει, και τα 100 τελειώνει, και γρήγορα κιόλα. Πότε πέρασαν 64, ούτε κατάλαβα. Τώρα σιγά σιγά μετράω για το τέλος. Δεν μετράω ούτε στη μέση, ούτε στην αρχή. Εκεί λοιπόν θα μας χαρίσει τη Βασιλεία των Ουρανών, για πάντα. Τι είναι η Βασιλεία των Ουρανών? Ο Παύλος που είδε λίγο, λίγο είδε. Είδα, λέει, αυτά που δεν μπορεί ανθρώπου νους και γλώσσα να τα πει. Άρρητα ρήματα, πράγματα που δεν λέγονται. Τα οποία ουκ εξών δύναται λαλήσε άνθρωπος. Δεν μπορεί να τα πει. Κανένας. Τόσο σπουδαία, τόσο όμορφα, τόσο διαφορετικά, τόσο γλυκύτατα. Έλεγε συνέχεια ο Παπατήχων ο Ρώσος. Και το έλεγε αυτό και ο
ο γεροπορφύριος, γλυκύτατος μη παράδεισος, ο γλυκός μου παράδεισος. Αυτό λοιπόν έρχεται να μας χαρίσει ο Θεός, το παράδεισό Του. Και μας βάζει κάτι εξετάσεις για να μπούμε εκεί μέσα. Πώς δίνουν οι μαθητές και οι φοιτητές εξετάσεις? Και τι είναι αυτές οι εξετάσεις? Ενώ ο παράδεισος είναι ο ατελείωτος θησαυρός, δώρο ανεκτήμητο και ατελείωτο, οι εξετάσεις είναι, εγώ κάθε φορά που τα διαβάζω αυτό το Ευαγγέλιο λέω, οι εξετάσεις είναι για νηπιαγωγείο. Νηπιαγωγείου ή πρώτη στο πολύ δημοτικού είναι οι εξετάσεις. Δηλαδή, θα δει, λέει, εδώ να μας χωρίσει αυτούς που τους θέλει κοντά Του, ή μάλλον αυτοί που διάλεξαν κοντά Του, δεν είναι το τους θέλει, όλους μας θέλει κοντά Του ο Χριστός, όλους, όλους, και όλους τους λαούς της γης, και όλους τους ανθρώπους, τον πιστεύουν, δεν τον πιστεύουν, τον αγαπάνε, δεν τον αγαπάνε, τον μισούνε, δεν τον μισούνε, τον βρίζουν, δεν τον βρίζουν, για όλους αγωνιά ο Χριστός να πάμε κοντά Του. Έλεγα σε κάποιον που ήρθε στην εξομολόγηση και μου λέει, βρίζω, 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 παπά. Εκείνη την ώρα λέω, αν δεις τον Χριστό, λαχταράει για σένα. Μπορεί και να δακρύζει εκείνη την ώρα. Γιατί, παπά? Γιατί και εκείνη την ώρα σε πονάει, σε αγαπάει, σε λατρεύει, σε περιμένει. Και αφού μας χωρίσει, λέει, ανάλογα με το τι κάναμε και ποια είναι αυτά τα οποία ζητάει και ελέγχει, ποια είναι, τι είναι? Απλά πράγματα νηπιαγωγείου και λίγο δημοτικού. Όχι, παραπάνω τάξεις δεν είναι. Πείνασα, λέει, και μου δώσατε να φάω. Δίψασα και με ποτίσατε. Ήμουν ξένος στον τόπο σας και με περιμαζέψατε. Ήμουν ασθενής, ήμουν στη φυλακή και με επισκεφτήκατε. Και τότε, λέει, αυτοί όλοι θα του πούμε μια πορεία. Πότε σε είδαμε εσένα, λέει, Χριστέ μου? Πότε σε είδαμε εσένα, τον Χριστό μας, να πεινάς, να διψάς, να είσαι άρρωστος, να είσαι ξένος, να είσαι στη φυλακή και σε υπηρετήσαμε? Πότε σε είδαμε, Χριστέ μου? Και τι θα πει τότε ο Χριστός, αφού επίησατε εν ή τούτων των αδερφών μου των ελαχίστων, εμεί επίησατε. Δηλαδή, τι ωραία, τι ωραία, διάβασα προχθές στον Στανιλωάη, νομίζω, τι ωραία τα έλεγε. Στο πρόσωπο, λέει, του καθενός είναι ολόκληρος ο Χριστός. Στο πρόσωπο του κάθε ενός, είναι ο Χριστός. Και ό,τι κάνουμε καλό ή κακό, το κάνουμε στον ίδιο τον Χριστό. Εμεί, σε μένα το κάνετε, λέει ο Χριστός. Τι υπέροχος Θεός, πόση φιλανθρωπία έχει. Πόση αγάπη έχει, πόσο μεγαλείο έχει. Ξεντύνεται συνέχεια μπροστά μας. Όλη Του η δόξα ξεντύνεται. Όλη. Ό,τι δόξα έχει την αφήνει, την κρύβει, την εξαφανίζει για να εμφανίζεται με τόση απλότητα, με τόση αγάπη, με τόση γλυκύτητα. Για να μπορούμε, τι,
να τον νιώσουμε όλοι. Και όταν δεν μπορούμε προς τα πάνω να τον δούμε, τον κοιτάμε δίπλα μας. Εμεί επίησαμε. Έβλεπα αυτές τις μέρες που πήγαν από όλη τη γη άνθρωποι να βοηθήσουν τον σεισμό και έβλεπα με τη λαχτάρα δουλεύανε μέρα νύχτα τα συνεργεία και σ' ήταν ξένα και σ' ήταν αλλόθρησκη και σ' ήταν αλλόπιστη και σ' ήταν και χρήμα. Τι ωραία που πήγαν, ένιωσα πολύ υπερηφάνεια για αυτή την πατρίδα που έστειλε τα παιδιά της εκεί και ταπεινά στις γωνιές γονάτιζα και εγώ να κάνω προσευχή και έλεγα Θεέ μου, είμαι σίγουρος ότι τους αγαπάς και είσαι εκεί. Κι ας έκαναν κι αυτοί τόσα λάθη, κι ας κάνουν κι αυτοί τόσα λάθη, εσύ είσαι εκεί και τους αγαπάς και τους μοιάζεσαι και τους βοηθάς. Ποιος ξέρει, μωρέ, ποιος πιστεύει και ποιος δεν πιστεύει. Ποιος ξέρει, μωρέ, ποιος είναι καλός και ποιος είναι κακός. Ο ίδιος ο Χριστός, όταν τον ρώτησαν οι μαθητές, με την αιώνια μεγάλη απορία, αιώνια απορία, και αυτοί που δεν θα σε ακούσουν και δεν θα σε πιστέψουν, θα σωθούν. Ο ίδιος ο Χριστός απάντησε. Αν απαντούσαμε εμείς, δεν εμείς, θα λέγαμε όχι. Μα αν είναι άλλες εθνικότητες, Βούλγαροι, Σκοπιανοί, Σέρβοι, Ρώσοι, Αλβανοί, Πακιστανοί, θα σωθούν. Όχι, θα λέγαμε, όχι, όχι, όχι. Μην κάνεις το λάθος, Χριστέ, και τους σώσει. Μην κάνεις το λάθος. Δεν τους θέλουμε στον Παράδεισο, όπως δεν τους θέλουμε και εδώ. Και έρχεται και το λέει και το ξαναλέει και το ξαναλέει και ο Απόστολος Παύλος το λέει. Ουγγένη, δεν υπάρχει Ιουδαίος και Έλλην. Η μεγάλη τότε διαφορά, οι εθνικοί, οι ειδωλολάτρες και οι Ιουδαίοι καλοί πιστοί του Θεού. Ουγγένη, Ιουδαίος και Έλλην. Δεν υπάρχει λευκός ή μαύρος. Δεν υπάρχει δούλος ή ελεύθερος. Δεν υπάρχει άρσεν και δίλη. Πάντες γάρ, πάντες γάρ, πάντες γάρ, δηλαδή όλοι! Εν Χριστώ Ιησού, εν Χριστώ Ιησού πάντες, ένες μεν, ένα είμαστε. Ένα. Πού? Εν Χριστώ Ιησού. Και όταν το ρώτησαν αυτοί, λέει, θα σωθούν, που δεν θα προλάβουν να σ' ακούσουν. Νόμον έχουσι και κατά τον νόμον αυτόν οφείλωσε το δανεί. Έχουν τον νόμο της συνείδησης. Έχουν τον νόμο της δικιάς τους παράδοσης. Και αν πεθάνουν και είναι αντάξιοι απέναντι στη συνείδησή τους, θα σωθούν. Άλλωστε, αν πάρουμε πολλούς από τους Αγίους, πρώτη και καλύτερη Αγία Παρασκευή, ένα χρόνο ολόκληρο τη βασάνιζαν και όλοι οι Δήμοι πίστευαν. Αυτοί που τη βασάνιζαν και βλέπαν την αγάπη, βλέπαν το φως της, βλέπαν την καρδιά της, βλέπαν την υπομονή της, βλέπαν ότι δεν φοβόταν το θάνατο. Ορμούσαν και αυτοί να γίνουν χριστιανοί και μαρτυρούσαν εκείνη την ώρα χωρίς καν να προλάβουν να βαπτιστούν. Έτσι λοιπόν πορεύεται τούτος ο Θεός με μια αγκαλιά. Με μια αγκαλιά. Που όσο κι αν γεμίσει,
διότι τούτος ο Θεός θέλει πάντας ανθρώπους σωθήμε. Στο πάντας δεν περισσεύει κανένας. Και θα το πω τώρα, πάντα με καλάει αυτό, να το λέω, συγχωρέστε. Δεν εννοώ κανέναν από εσάς. Εμείς φταίμε που το πάντας δεν γίνεται πράξη. Γιατί κρατάμε θέση τζάμπα μες στον ναό. Γιατί δεν έχουμε αγάπη, γιατί δεν έχουμε ταπείνωση, γιατί δεν έχουμε υπομονή, γιατί δεν έχουμε φως να δώσουμε στους ανθρώπους. Και οι άνθρωποι δεν θέλουν το σκοτάδι μας να δουν σαν πίστη. Εκεί είναι που μπερδεύεται η κοινωνία. Βλέπει τους χριστιανούς κακορίζικους, κακόμοιρους, να φωνάζουν, να τσατίζονται, να είναι εγωιστές, να μην έχουν αγάπη, να μην έχουν Χριστό. Λέει, έτσι θα γίνω, δεν θέλω. Γι' αυτό λοιπόν, να βρούμε την αγάπη. Να βρούμε την αγάπη, πόσο λίγο θέλει μωρέ Χριστός. Δίψασα και με ποτίσατε, δίψασα. Ένα ποτήρι νερό φτάνει να εξαγοράσει τον παράδεισο, αν γίνεται με αγάπη. Αυτή την αγάπη, αυτό το Χριστό, αυτό το Ευαγγέλιο, να πάρουμε σήμερα μαζί μας. Να είμαστε εύκολοι στην αγάπη, έτοιμοι στην αγάπη, διότι αν μας έλεγε σε όλους θέλω 2.000 μετάνοιες κάθε μέρα, θέλω νηστεία αλάδοτη πάντα, θέλω προσευχή ατελείωτη, θέλω πεντακάθαρη την ψυχή σας από όλα, ποιος θα σώζω? Τα άφησε για λίγους εκεί για τους μοναχούς μας. Αλλά κι αυτοί όμως, αν δεν έχουν αγάπη, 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 και γι' αυτό είναι η σημερινή η περικοπή. Και λέγανε οι παλιοί γεροντάδες, θα μοιράζετε το κομμάτι του ψωμί σας κι ας είναι ξερό κι ας είναι λίγο, θα το μοιράζετε με όποιον χτυπάει την πόρτα σας. Εύχομαι λοιπόν σήμερα που να πω όλες, να περάσετε όμορφο με τους δικούς σας, να τους κάνετε όλους μία αγκαλιά και να δείτε τώρα να σας κάνω κι εγώ μια αγκαλιά και να με συγχωράτε όταν είμαι πολύ χασός. Συγχωρέστε. Τέτοιος είναι. Τέτοιος. Τι θα σας πω. Διευγών των Αγίων Πατέρων ημών και Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.